όμως πατάμε ελαφριά. Δεν μπορούσαμε να δεχτούμε το γεγονός ότι μας αξίζει να είμαστε καλά, ότι μας αξίζει να είμαστε ευτυχισμένοι. Κακά τα ψέματα, οι εξαρτήσεις έρχονται και κουμπώνουν σε κάποια κενά μας. Όταν φύγουν η ουσία από τη μέση, αυτά τα κενά δεν σημαίνει ότι έχουν θεραπευτεί. Όταν υπάρχει ένας εξαρτημένος σε μια οικογένεια, οτιδήποτε είδους εξάρτηση και να έχει, τα υπόλοιπα μέλη με κάποιο τρόπο υιοθετούν κάποιους ρόλους απέναντί του και έτσι επέρχεται ένα είδος ισορροπίας μες στην οικογένεια. Στην περίπτωση που ο εξαρτημένος πάψει να είναι εξαρτημένος, εκεί έχουμε ένα τέτοιο κλονισμό. Αδιανόητο κλονισμό. Που εσύ τα έλεγες, ρε παιδί μου, ότι αυτοί οι άνθρωποι μέχρι τώρα πασχίζανε για να το κάνουν καλά αυτόν. Να φαντάσετε τη συνεξάρτηση σαν μια τραμπάλα η οποία ποτέ δεν αλλάζει θέση. Ο ένας είναι πάντα πάνω και ο άλλος είναι πάντα κάτω. Δεν έχει πια πλάκα. Εσύ τι έχεις να πεις απέναντι σε αυτό που έχει βρεθεί εξαρτημένη, συνεξαρτημένη και θεραπεύτρια. Το ενδιαφέρον είναι ότι η συνεξάρτηση και η εξάρτηση είναι οι δύο άλλες όψεις του ίδιου ακριβώς νομίσματος. Μεγαλώνω κιόλας. Δεν σου φαίνεται καθόλου πάντως. Με τόση ενέργεια, αγχώθηκα να ξέρεις. Πρέπει να ανεβάσω τον πύχη. Παραχαλάρωσα. Πριν από αρκετά χρόνια πλέον, όταν σπούδαζα ακόμα και τελείωνα τη σχολή της ψυχολογίας, έκανα την πρακτική μου στο ψυχιατρικό νοσοκομείο Αττικής, στο Δαφνί, και συγκεκριμένα στην απεξάρτηση αλκοολικών. Όταν μπήκα μέσα να ξεκινήσω να δουλεύω με ομάδες, οι πρώτες ομάδες που ανέλαβα ήταν οι ομάδες της συνεξάρτησης. Οι ομάδες δηλαδή με τους συγγενείς των εξαρτημένων ατόμων. Μπαίνω λοιπόν, ξεκινάω αυτές τις ομάδες και όσο γνώριζα και δούλευα με αυτούς τους ανθρώπους στην αρχή, οι πρώτες μου τότε σκέψεις ήταν πω κι εγώ αν είχα αυτούς τους συγγενείς ή αυτές τις οικογένειες κι εγώ θα έπινα. Γιατί τότε ήξερα πολύ λιγότερα από αυτά που ξέρω τώρα και κυρίως ήμουν πολύ πιο νέα, οπότε νόμιζα ότι τα ήξερα όλα. Και σε όλους αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν που τόσο πολύ αδίκησα τότε, αφιερώνω το σημερινό επεισόδιο, όπου θα συζητήσουμε για την πάρα πολύ σύνθετη φύση των εξαρτήσεων και της συνεξάρτησης. Και σε αυτό το ταξίδι έχω μαζί μου τη Φωτεινή Λεομπίλα. Καλώς ήρθες στο Από τη Ζωή Βγαλμένα. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση, Ζωή. Ελπίζω να ανταποκριθώ στις προσδοκίες αυτής της πρόσκλησης. Ανταποκρίνεσαι στις προσδοκίες σαν ύπαρξη, γιατί είσαι ένα υπερφωτεινό παράδειγμα του τι σημαίνει αλλάζω τη ζωή μου. Αλλά πριν μου πεις γι' αυτό, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Αυτή τη στιγμή μόνο που μιλάμε είσαι καθηγήτρια στο μεταπτυχιακό του ΕΚΠΑ για τις εξαρτήσεις. Όχι εξωτερική συνεργάτη. Εξωτερική συνεργάτης. Ωραία. Διδάσκει στο μεταπτυχιακό. Είμαι εξωτερική συνεργάτη, διδάσκω στο μεταπτυχιακό των εξαρτήσεων του Ιατρικής Σχολής. Είσαι κοινωνιολόγος, πρώην αντιπρόεδρος του ΚΕΘΕΑ. Έχεις υπάρξει σύμβουλος σε όλα τα κομμάτια που έχουν να κάνουν με την νομοθεσία γύρω από τις εξαρτήσεις. Και θέλω να σε ρωτήσω μέσα σε όλες αυτές τις ταυτότητες, εσύ πώς αυτοπροσδιορίζεσαι, πώς συστήνεσαι. Πώς συστήνομαι. Καταρχήν αυτό που πάλεψα και πέτυχα είναι να είμαι κοινωνιολόγος. Έτσι, άρα είμαι μια γυναίκα που είχε την επαφή που είχε με τα θέματα των ουσιών, έκανε το δικό τους αγώνα και από εκεί και πέρα σε επίπεδο επαγγελματικό, αν θέλεις, αυτό που θα με ακολουθεί ως τίτλος είναι ότι είμαι κοινωνιολόγος με μεταπτυχιακό, άρα εξειδίκευση στον τομέα του κοινωνικού αποκλεισμού. Αυτό είναι το μεταπτυχιακό μου, και παράλληλα στη συμβουλευτική των εξαρτήσεων, μια δεύτερη σπουδές που έκανα. Άρα αυτό είναι σαν επαγγελματική ταυτότητα. Τώρα αυτό μου άνοιξε τις πόρτες για να δουλέψω σε διάφορους χώρους ή να κάνω διάφορα πράγματα. Από τη χρήση στον ακτιβισμό. Ναι, αν και δεν θεωρώ τον εαυτό μου κλασικό ακτιβιστή με την έννοια. Εγώ έχω μια άλλη αντίληψη για το πώς μπορεί κάποιος να πετύχει πράγματα. Σαφώς και σέβομαι αυτούς που είναι πολύ πιο διεκδικητικοί με την έννοια του να βγεις έξω να κάνεις κάποια happenings, αν μου επιτρέπει ο όρος, εντός εισαγωγικών η λέξη, έτσι για να μην παρεξηγηθώ. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε σε μια εποχή που εγώ τουλάχιστον αυτό που προσπαθώ είναι με επιχειρήματα να κάνω το lobbying εντός εισαγωγικών που χρειάζεται, εκεί που χρειάζεται, προκειμένου να πείσω για την ορθότητα των προτάσεων κάθε φορά, για οτιδήποτε είναι, και ένα από τα, αν θέλεις, από αυτά που με χαρακτηρίζουν είναι ότι είμαι αρκετά επίμονη και αρκετά υπομονετική μέχρι να πετύχω
αυτό για το οποίο παλεύω εκείνη τη στιγμή. Έχεις μία από τις πιο εντυπωσιακές ιστορίες σε αυτό που λέμε άλλαξε τη ζωή μου. Πήρα μια δεύτερη ευκαιρία και την χρησιμοποίησα για να φέρω κάτι πίσω. Θες λίγο, για όσους δεν σε ξέρουν, να μας πας λίγο πίσω στο χρόνο για όλη αυτή τη διαδρομή? Ναι, η ιστορία δικιά μου μοιάζει με την ιστορία, ενώ στην αρχή της, οι απαρχές της μοιάζουν πάρα πολύ με την ιστορία πολλών εξαρτημένων. Δηλαδή με την έννοια ότι μεγάλωσα σε μια οικογένεια που ήταν μονογονεϊκή, γιατί χώρισαν οι γονείς μου σε πολύ μικρή ηλικία, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη φτώχεια, η μητέρα προσπαθούσε να μας στηρίξει οικονομικά ενώ και να μας μεγαλώσει, άρα ήταν ένας γονέας που ήταν αρκετά απούσα από το σπίτι, με την έννοια ότι έπρεπε να είναι έξω στην αγορά εργασίας. Μεγάλωσα γεννήθηκα δεκαετία του 60, άρα από μόνο του αυτό μια γυναίκα που είναι χωρισμένη λειτουργούσε και λίγο σαν στίγμα. Έτσι, χρεωνόταν η γυναίκα την αποτυχία του ότι δεν υπάρχει οικογένεια πια. Ήταν η ζωντοχύρα, έτσι τις λέγανε. Αυτό σήμαινε ότι με κάποιο τρόπο μεγάλωνα μόνη μου σαν παιδί, γιατί δεν υπήρχε ο χρόνος. Είναι ότι είχα ένα μικρότερο αδελφό ο οποίος αντιμετώπιζε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας, άρα ό,τι χρόνος υπήρχε στη μητέρα μετά τη δουλειά έπρεπε να αφιερωθεί, γιατί έπρεπε να τον τρέχει νοσοκομεία, από εδώ, γιατρούς. Άρα ήμουν ένα παιδί που μεγάλωνε μόνο του, στην ουσία χωρίς τον απαραίτητο γονεϊκό έλεγχο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά να μαθαίνουν σε όρια και έλεγχο και ότι οι πράξεις τους έχουν συνέπειες και όλο αυτό. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να μπορεί να το έχεις από την παιδική σου ηλικία, γιατί αν προσπαθούσαν να σου το επιβάλλουν μετά στην εφηβεία θεωρώ ότι είναι πλέον πάρα πολύ αργά. Άρα μεγαλώντας σε ένα περιβάλλον το οποίο είχε λυπή γονεϊκό έλεγχο, ανυπαρξία ορίων στην ουσία και όλα αυτά, μάλλον ήταν λίγο σαν προδιαγεγραμμένη πορεία το γεγονός ότι άρχισα, σύν ότι υπήρχε και ένας χαρακτήρας που ήταν αρκετά ατίθασος, αρκετά περίεργος, ενώ του να ψάχνει να τον... Ναι, έχεις πει ότι και στην εφηβεία ειδικά το πρότυπό ήταν η Τζάνις Τζόπλιν και ήσουν έτσι πολύ ροκ, αντιδραστική. Δηλαδή εγώ... η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πώς θα είχαν εξελιχθεί τα πράγματα αν δεν είχα χάσει τη μητέρα μου στα 16 μου, 17 μου. Αν ζούσε δηλαδή. Το σίγουρο είναι ότι λειτουργήσε ως εκπληκτικός παράγοντας ο θάνατος της μητέρας, προκειμένου όλο αυτό που είχα συσσωρεύσει μέσα μου, οι ανεπάρκειες, η χαμηλή αυτοπεποίθηση, η έλλειψη της φροντίδας, το ότι έπρεπε από πάρα πολύ μικρή να τα καταφέρνω όλα μόνη μου, γιατί δεν ένιωθα ότι μπορούσα να περιμένω από κάποιον να με φροντίσει, γιατί το βλέπα ότι δηλαδή, δεν ήμουν από τα παιδιά που θα μετάιζε η μαμά ή θα μου έφερε τα ρουχαλάκια να τα έχω στην άκρη, έπρεπε πάρα πολύ μικρή αυτά να τα κάνω μόνη μου. Όλο αυτό από τη μια... η έλλειψη ελέγχου και όλα αυτά και ορίων με έκανε να νιώθω ότι εγώ είμαι πιο προχώ, να το πω έτσι, από τα άλλα παιδιά της ηλικίας. Στην ουσία μόνο σε ένα πλάσμα που έκλαιγε μέσα του για να τα έχει όλα αυτά. Έτσι. Και αυτό με ακολούθησε. Όταν λοιπόν έφυγε η μητέρα από τη μέση, με την έννοια ότι τη χάσαμε, μετά όλο αυτό βγήκε... άρχισε άμεσα η εμπλοκή μου με τις ουσίες. Άρχισα να βρίσκω ότι η αίσθηση του ανήκειν που την είχα ανάγκη το έβρισκα κοντά σε άτομα που αυτό θα λέγαμε περιθώριο. Στην ουσία τι έγινε? Ήμουν ένα πλάσμα το οποίο έκλαιγε για φροντίδα, προστασία, αποδοχή κτλ. Εγώ αυτό εννοείται ότι δεν μπορούσα να το παραδεχτώ και δεν το αντιλαμβανόμουν. Άρα τι έκανα? Για να τραβήξω την προσοχή έγινε ένα πολύ αντιδραστικό παιδί. Άρα τι δεν ήθελε ο μέσος άνθρωπος? Να μπλέξει το παιδί του, να γίνει με την αλητεία, με το ένα με το άλλο ή και άλλες προσδοκίες. Έτσι. Εγώ προφανώς για να τραβήξω
την προσοχή των υπολείπων συγγενών που είχαν μείνει και με κάποιο τρόπο προσπαθούσαν να μας στηρίξουν. Έκανα αυτό που δεν θα θέλω σε καμία περίπτωση να το δουν να συμβαίνει. Εγώ τότε το εκλάμβανα ως ένδειξη, ξέρω εγώ, μαγιάς να το πω, ότι είμαι κάποια, ότι με αυτόν τον τρόπο άρχισα να χτίζω μια ταυτότητα εκεί στην εφηβεία τέτοιου τύπου, του επαναστάτη με και χωρίς αιτία, και να με τραβάει όλο και περισσότερο το περιθώριο. Ένιωθω ότι εκεί ανήκω, ότι εκεί με αποδέχονται χωρίς να με κριτικάρουν, χωρίς να κινδυνεύω να ακούσω αρνητικές κριτικές γιατί δεν είμαι καλή στο ένα, δεν είμαι καλή στο άλλο, ή γιατί καθυστερώ, γιατί άργησα το βράδυ. Ξέρεις, ήταν ένα τέτοιο πράγμα. Ουσιαστικά το ότι δεν υπήρχε κανένας να μου περάσει όρια, και στην εφηβεία εννοείται. Εγώ το εκλάμβανα ως ύψιστη ελευθερία. Στην ουσία ήταν ένα είδος ασυδοσίας, το οποίο δεν βοηθάει. Δεν βοηθάει πραγματικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά καταρχάς χρειάζονται όρια για να νιώθουν ασφαλή. Και μετά και στην μετέπειτα πορεία μας, δηλαδή και εμείς σαν ενήλικες, αν δεν έχουμε όρια τα δικά μας, αν δεν σεβόμαστε των άλλων ανθρώπων, χανόμαστε. Και εκεί μπαίνουν κάπου τα ναρκωτικά και οι ουσίες, τα οποία θολώνουν πάρα πολύ αυτά τα όρια. Ειδικά σε ανθρώπους που δεν έχουν τα δικά τους και δυσκολεύονται και να καταλάβουν τον άλλον, αν εκεί μπουν και οι ουσίες, χάνονται εντελώς. Ναι. Χάνονται εντελώς, γιατί ουσιαστικά μπαίνει σε ένα πράγμα το οποίο δεν είναι εύκολο να κάνεις πίσω μετά. Δηλαδή, ξεκινάς, το βλέπεις ως παιχνίδι, θεωρείς, είναι το κλασικό αυτό ότι εγώ όποτε θέλω κόβω, είναι ιστορίες που τις λένε όλοι εξαρτημένοι, έτσι. Στην πράξη, εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι όποιος πειραματιστεί θα ερθιστεί κιόλας, έτσι, το ξέρουμε πολύ καλά ότι υπάρχουν πολύ διαφορετικοί παράγοντες που σε κάνουν να εξαρτηθείς τελικά από κάποιες ή κάποια ουσία. Αλλά άπαξ και ανήκει σε εκείνους τους ανθρώπους, σε εκείνους τους τύπους ανθρώπων που έχουν ένα σωρό επιβαρυντικούς παράγοντες προκειμένου να οδηγηθούν στην εξάρτηση, τότε μπαίνει σε ένα παιχνίδι το οποίο το τέλος του συνήθως δεν είναι αίσιο. Δηλαδή, αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, γιατί ένα από τα στερεότυπα που και εμένα μου έσπασαν όταν ξεκίνησα να δουλεύω στο Δαφνί είναι πόσο διαφορετικές είναι οι εξαρτήσεις όταν τις διαβάζουμε και όταν τις βλέπεις. Θεωρούσα λοιπόν αυτό που άκουγα, ότι κάποιος άνθρωπος μπορεί να είναι αυτό που λέμε εξαρτητική προσωπικότητα και θα πειραματιστεί, αλλά θα ξεφύγει, δεν θα μπορέσει να κρατήσει τα όρια και τελικά θα γίνει εξαρτημένος. Και δεν ίσχυε σχεδόν ποτέ αυτό. Υπήρχαν πολύ πιο σύνθετες και συγκεκριμένες βάσεις. Όποιους αλκοολικούς γνώρισα, είτε είχαν αυτό που λέμε αλκοολική ανατροφή, άρα γονείς εξαρτημένους, όχι απαραίτητος από το αλκοόλ, αλλά με κάποιον τρόπο γονείς εξαρτημένους σε ουσίες, στον τζόγο. Ξέρεις και εσύ καλύτερα ότι είναι και θέμα προσωπικότητας το πού θα κάτσει μπίλια. Ή θα υπήρχε κάποιο υποβόσκον ψυχιατρικό θέμα. Και το αλκοόλ θα λειτουργούσε εκεί για να... Σαν αυτοίαση ενδεχομένως. Σαν αυτοίαση, να βοηθάει λίγο την κατάσταση με τα συμπτώματα. Μια κατάθλιψη, μια διπολική διαταραχή, θα υπήρχε κάποιο θέμα. Μα έτσι κι αλλιώς και η Κατερίνα η Μάτσα έχει γράψει πάρα πολύ για το γεγονός, ειδικά μιλώντας για τις γυναίκες, έτσι, το ότι ουσιαστικά ειδικά η χρήση οπιοειδών, αναλγητικών δηλαδή, στην ουσία έρχεται να θεραπεύσει τραύμα. Έτσι, ότι στην ουσία οι περισσότερες γυναίκες, φαίνεται και από τις έρευνες και από τα στατιστικά, ότι με τον ένα ή άλλο τρόπο έχουν υπάρξει κακοποιημένες. Είτε σωματικά, είτε σεξουαλικά, είτε οτιδήποτε. Οι γυναίκες χρήστριες εννοώ. Έτσι. Άρα φαίνεται να είναι ένας εξηγητικός παράγοντας το γεγονός ότι η χρήση αναλγητικών έρχεται με κάποιο τρόπο να μαλακώσει τον πόνο, τον ψυχικό πόνο που κουβαλάνε αυτές οι γυναίκες λόγω του τραύματος. Και σε πολλά άλλα. Διάβαζα πρόσφατα ότι κατάφερε να δουν ότι με κάποιον τρόπο έχει κάποιες ουσίες μέσα το κάπνισμα που βοηθούν στα συμπτώματα του ΔΕΠΗ. Και γι' αυτό και πολλοί έφηβοι με ΔΕΠΗ που δεν το έχουν διαγνώσει, ξεκινούν το κάπνισμα σαν μορφή αυτοίασης επίσης. Οπότε τώρα υπάρχουν φαρμακευτικές που πειραματικά δουλεύουν στο πώς να
κρατήσουν αυτά τα καλά στοιχεία του καπνίσματος, αφαιρώντας όλα αυτά που είναι βλαβερές ουσίες που μπορεί να έχουν σε σχέση με τον νερό. Κοίταξε, η επιστήμη προχωράει, ανακαλύπτει, υπάρχουν διάφορα πράγματα τα οποία και εγώ μέσα στο πλαίσιο των σπουδών μου μπόρεσα να μάθω. Απεικονιστικές μεθόδους οι οποίοι βλέπουν συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου οι οποίες επηρεάζονται σε έναν εξαρτημένο και φαίνεται ότι μετά από χρόνια, ακόμα και όταν εκλείψει η εξάρτηση, αυτές οι περιοχές με κάποιο τρόπο φαίνονται επηρεασμένες ακόμα, ενώ κάνοντας μαγνητικές, έτσι. Γίνονται τέτοιες έρευνες προκειμένου να βοηθήσουν στο να μπορέσει να αντιμετωπιστεί το θέμα της εξάρτησης ακόμα περισσότερο, ενώ ακόμα καλύτερα. Τώρα για μένα, μάλλον πιάνοντας πάλι το νήμα, έτσι κάποια στιγμή στην εφηβεία, επειδή αυτή ήταν η αρχική ερώτηση, και μετά το θάνατο της μητέρας, άρχισα να κάνω αυτό που λέμε παρέα με ψιλοπαραβατικά στοιχεία και να νιώθω και πολύ εντάξει με αυτό. Συν το γεγονός ότι και η επαφή μου στην αρχή ήταν με ουσίες αυτές που λέμε λίγο πιο αθώες, δηλαδή λίγο μαύρο, αυτό, κάνα τσιγάρο, κάπνισμα εννοείται, εννοώ νικοτίνη, αλκοόλ όχι και τόσο, και είναι κάτι που με ακολούθησε σε όλη μου τη ζωή, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως δεν είχα προσλαμβάνωσες μέσα στο σπίτι σε σχέση με το αλκοόλ, δεν το ξέρω, δηλαδή δεν μπορώ να πω με σιγουριά. Ίσως γιατί βρήκα την ουσία που μου κάνει, που ήταν έρωτας με την πρώτη ματιά, και αυτό ήταν η ηρωίνη. Δηλαδή η πρώτη φορά που χρησιμοποίησα ηρωίνη ήταν ενέσιμη χρήση με την πρώτη φορά, και εκεί ένιωσα, λέω, εδώ είμαστε. Αυτό ήταν που έψαχνα σε όλη μου τη ζωή. Έτσι, αυτό το έκανα σε μια ηλικία, ήμουνα 18-19 χρονών, όταν έκανα πρώτη φορά χρήση ηρωίνης. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι με την ηρωίνη για ένα διάστημα μπορούσα να το ελέγχω, δηλαδή για περίπου 1-2 χρόνια δεν ήταν ούτε καθημερινή η χρήση, είναι η κλασική, δηλαδή η κλασική πορεία ενός εξαρτημένου κυρίως από ηρωίνη. Από ένα σημείο και μετά χάθηκε ο έλεγχος και δηλαδή ξυπνάς ένα πρωί και ξυπνάς άρρωστος. Όταν λέω άρρωστος, ξυπνάς με στερητικά. Εκεί αντιλαμβάνεσαι ότι το παιχνίδι μάλλον δεν είναι πλέον παιχνίδι. Αυτό. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η πορεία μου μέσα στη χρήση. Για πολλά χρόνια. Και η οποία είχε πάρα πολλά σκαμπανεβάσματα. Ναι, με την έννοια ότι εγώ ακολούθησα μια πορεία που ήταν σταθερά μέσα στη χρήση. Κάποια στιγμή όλοι εξαρτημένοι προσπαθούμε, είτε κάτω από την πίεση της οικογένειας ή των φίλων ή των δυσκολιών που αντιμετωπίζεις μέσα στην χρήση, να κόψεις. Αυτό γίνεται, έγινε και στην περίπτωσή μου. Αρκετές φορές είχα επιχειρήσει να σταματήσω, με καμία επιτυχία, με την έννοια ότι ήταν 1-2 μέρες, μετά με το πρώτη ευκαιρία ξανά πάλι. Η πρώτη σοβαρή προσπάθεια που έκανα για να φύγω από τη χρήση ήταν αφού είχα παντρευτεί, και ο οποίος σύζυγος ήταν επίσης χρήστης. Ο σύζυγός σου ήταν επίσης χρήστης. Ναι. Γνωριστήκαμε στην πιάτσα, κάναμε σχέση και κάποια στιγμή μάλλον πιστέψαμε και οι δύο ότι η δημιουργία οικογένειας θα ήταν αυτό το κίνητρο που θα μας έκανε να μην έχουμε ανάγκη τη χρήση και να φύγουμε από τη χρήση. Δυστυχώς αυτό δεν ισχύει. Δεν νομίζω να το έχει καταφέρει κανένας. Δεν ξέρω όλες τις ιστορίες όλου του κόσμου. Δεν ισχύει όχι μόνο στη χρήση. Γενικά το να έχεις προβλήματα και αν το σκεφτείς με τη λογική, το να πας να βάλεις ευθύνες και άλλα βάρη πάνω σου, ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να σηκώσει τα μέχρι τώρα βάρη και για να αντιμετωπίσει τη ζωή κάνει χρήση, πώς είναι δυνατόν προσθέτοντας βάρη? Δηλαδή είναι λίγο ανορθολογικό όλο αυτό. Αλλά εντάξει, δεν μπορεί να το σκεφτείς έτσι τότε. Ψάχνεις να γατζωθείς
πω που είναι αυτό που θα σου δώσει κίνητρο, ελπίδα. Έτσι. Στην προκειμένη περίπτωση ήταν ότι αν θα είμαστε μαζί και βοηθήσει ο ένας τον άλλον και κάνουμε και οικογένεια, ότι όλο αυτό θα είναι ικανό να μας κάνει να μην θέλουμε να κάνουμε χρήση. Εννοείται ότι δεν λειτουργήσε αυτό το πράγμα και αφού γεννήθηκε ο γιος μου, τέλος πάντων, έγινε και μια προσπάθεια πάνω από 2,5-3 χρόνια, ήρθε και η κόρη μου στη ζωή κτλ. Κάποια στιγμή, ενώ όλα φαινόντουσαν ότι πήγαιναν ρολόι, είχαμε τη δουλειά μας, είχαμε ξαναβρει τις σχέσεις με την οικογένεια, ενώ υπήρχε η στήριξη και η εμπιστοσύνη, είχαμε αρχίσει να την κερδίζουμε πάλι, την εμπιστοσύνη από τους δικούς μας ανθρώπους κτλ. Να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Κάποια στιγμή ήρθε η υποτροπή. Και η υποτροπή πλέον ήταν, πώς να πω, οι συνέπειες αυτής της υποτροπής ήταν πολύ χειρότερες. Μας άφησε σε ένα σημείο πολύ χειρότερο από αυτό που μας είχε αφήσει η προηγούμενη χρήση. Και το λέω αυτό γιατί αυτή η υποτροπή οδήγησε το σύζυγό μου σε overdose και θάνατο, εμένα στη φυλακή. Ενώ για σε διαφορετικά χρονικά διαστήματα, αλλά εν τέλει η πορεία που ακολούθησε η συγκεκριμένη υποτροπή μετά από 2,5-3 χρόνια που ήμασταν χωρίς χρήση, ήταν αυτό που οδήγησε κάποια στιγμή τον άντρα μου να πεθάνει από υπερβολική δόση και εμένα να βρεθώ πριν από αυτό το γεγονός, να βρεθώ στη φυλακή ως προφυλακισμένη για κατηγορία του νόμου περί ναρκωτικών. Ναι, γιατί όταν έχεις μάθει να επικοινωνείς μέσα από το τραύμα, ούτε το καλό το αντέχεις. Μάλλον εκτός από την δυστυχία που είναι αυτή που είναι το κλασικό, το σύνηθες ότι πάνε όλα στραβά, δεν το αντέχω, άρα θέλω κάτι για να αλλάξω αυτή την κατάσταση, για να με κάνει να νιώσω λίγο καλύτερα, να νιώσω λίγο πιο καλά με τον εαυτό μου, με τους άλλους. Αλλά φαίνεται ότι τελικά ούτε την ευτυχία μπορείς να διαχειριστείς σε κάποιες περιπτώσεις. Τουλάχιστον έτσι φάνηκε, γιατί φαινόντουσαν όλα ότι πάνε ρολόι. Δηλαδή δεν θα το πίστευα. Αν μου το λέγανε εμένα, ότι ξέρεις αυτοί οι άνθρωποι ενώ τα είχαν καταφέρει εκεί που δεν είχε γίνει τίποτα κακό, που δεν υπήρχε κάτι που να πεις, ήταν όλα το απόλυτο ροζ σύννεφο. Κι όμως δούλεψε πολύ ανάποδα μέσα μας, γιατί προφανώς δεν μπορούσαμε να δεχτούμε το γεγονός ότι μας αξίζει να είμαστε καλά, ότι μας αξίζει να είμαστε ευτυχισμένοι. Και μια μέρα λοιπόν ήσουνα στη φυλακή, τον πήρες τηλέφωνο και δεν τον βρήκες. Ήτανε δύσκολο, γιατί φαντάσου τώρα να είσαι στην ακτή, να υπάρχει ένα τηλέφωνο, να είναι οι ώρες πολύ συγκεκριμένες που μπορεί να επικοινωνήσεις, να παίρνεις τηλέφωνο μην έχοντας και πάρα πολύ χρόνο, έτσι. Και το σήκωσε συγγενικό πρόσωπο το τηλέφωνο και είπα αυτό, ότι λέω, ναι, έλα, γεια σου, ξέρω εγώ, δώσε μου το. Και μου λέει, τι θες τώρα, μου λέει, έχει πεθάνει. Εγώ το θεώρησα ότι είναι σχήμα λόγου. Δηλαδή, μην μας ενοχλείς, ρε παιδί μου, έχει πεθάνει για σένα, μην ξαναπάρει. Και της λέω, έλα ρε παιδί μου, της λέω, άσε τώρα τις βλακίες, έχω κόσμο εδώ πέρα, τώρα δεν μπορώ. Φώναξε τον. Και μου λέει, τι δεν καταλαβαίνεις, μου λέει, θες να μαζί με τα μαύρα για να το καταλάβεις. Και εκεί αρχίζω και συνειδητοποιώ ότι δεν μου το λέει σχήμα λόγου και ούτε αυτό. Και της λέω, μα πώς αυτά. Και μου λέει έτσι και έτσι, μου λέει πέθανε στην τάδε του μηνός. Για πάρα πολλά χρόνια δεν είχα αποδεχτεί το γεγονός ότι ο θάνατός του είναι πραγματικός. Δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Και απέφευγα να βρεθώ είτε στο χώρο ταφής του πραγματικά. Εκείνο ήταν το σημείο που είπες πρέπει να αλλάξω τη ζωή μου. Ναι. Εκεί το συνειδητοποίησε όλο το μεγαλείο ότι η χρήση θα βρεθείς ή στη φυλακή, ή και, να το πούμε έτσι, ή στη φυλακή, ή θα πεθάνεις από τη χρήση, ή θα πας στο ψυχιατρίο. Με την έννοια ότι θα σου ανοίξει κάποια ψύχωση και θα χρειαστεί να νοσηλευτείς, γιατί θα έχεις παράλληλα και άλλα θέματα. Δεν έχει τρίτη επιλογή η χρήση. Τέταρτη, συγγνώμη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ξέρεις, είναι ένα πράγμα να πεις εγώ θα καταφέρω να διακόψω τη χρήση και να το κάνεις. Ένα δεύτερο, να πεις εγώ εδώ στη φυλακή στο ΚΕΘΕΑ θα ξαναγυρίσω σαν θεραπεύτρια και το έκανες και αυτό. Ναι. Στο περίπου, αλλά ναι, γύρισα σαν αντιπρόεδρος.
Και γύρισες Ναι, σαν ναι. αντιπρόεδρος. Δηλαδή δεν ήταν μόνο ότι κατάφερες κάτι το οποίο έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ δύσκολο, να αλλάξει τη ζωή σου. Είναι ότι στη συνέχεια γύρισες πίσω για να δείξεις τον δρόμο και σε άλλους ανθρώπους στο πώς θα μπορούσαν να το κάνουν. Ξέρεις τι γίνεται, δεν ξέρω τώρα. Ήταν μια εσωτερική ανάγκη. Αυτό που εμένα μου δόθηκε απλόχερα από ανθρώπους που είχαν το ρόλο του θεραπευτή τότε, όταν βρέθηκα πλέον σε μια θέση που μπορούσα εγώ να προσφέρω, το θεωρούσα εκ των όνου κάνευ ότι θα το κάνω. Δηλαδή ήταν κάτι που με γέμιζε. Και γενικότερα κακά τα ψέματα, οι εξαρτήσεις έρχονται και κουμπώνουν σε κάποια κενά μας. Εντάξει. Όταν φύγουν η ουσία από τη μέση, υπάρχουν αυτά τα κενά. Δεν σημαίνει ότι έχουν θεραπευτεί. Με κάποιο τρόπο βρίσκεις τρόπο, τα γεμίζεις. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λες. Γιατί εδώ είναι και αυτό που πολλοί κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Τι εννοώ όταν λέω π.χ. Ο αλκοολικός έχει αλκοολική ανατροφή. Δεν είναι μόνο το ότι βλέπει τους γονείς του ένας άνθρωπος να κάνει χρήση. Είναι ότι εκεί που κανονικά αυτό το παιδί θα μάθαινε να διαχειρίζεται το στρες με έναν υγιή τρόπο, τώρα τι μαθαίνει? Ότι για να διαχειριστώ το στρες ή το θυμό ή το αρνητικό συναίσθημα πρέπει να πάρω ουσίες. Για να μπορέσω να μιλήσω σε κάτι που με αγχώνει πρέπει να πάρω ουσίες. Για να φλερτάρω, για να κοινωνικοποιηθώ πρέπει να πάρω ουσίες. Δεν είναι μόνο λοιπόν το ότι σου δείχνω έναν τρόπο, είναι ότι δεν αναπτύσσεις και όλα τα άλλα Ακριβώς, τα εργαλεία εκείνες τις δεξιότητες που θα χρειαζόσουν για να μπορείς να έχεις μια Ακριβώς. υγιή ζωή, ισορροπημένη. Μιλώντας για αυτή τη σχέση σου με τον πρώην σύζυγό σου, είχες πει κάποια στιγμή ότι αυτό δεν θα μπορούσε να είναι πραγματική αγάπη και ανάμεσα σε δύο χρήστες δεν μπορεί να υπάρξει μια ισότιμη αγάπη. Για διάφορους λόγους. Πώς μπορείς να αγαπήσεις ένα άλλο πλάσμα, εν τέλει? Δηλαδή, όταν δεν ξέρεις την αγάπη. Γιατί είτε δεν την έχεις εισπράξει ποτέ, είτε δεν μπορεί να την νιώσεις για τον ίδιο σου τον εαυτό. Έτσι, και τον απαξιώνεις ή τον μισήσεις, τον ταλαιπωρείς, τον κακοποιείς, εσύ η ίδια ή ο ίδιος. Ή το έχεις υποστεί αυτό γιατί και έχεις μάθει ότι αυτό κάπως έτσι είναι η αγάπη, που δεν είναι. Πώς θα το δείξεις σε έναν άλλο πλάσμα? Δηλαδή, θέλω να πω ότι πολλές φορές συγχέονται τα όρια μεταξύ του ότι είναι έρωτας, το ότι είναι ερωτική επιθυμία, η αγάπη, το φροντίδα, το πάθος κτλ. Αλλά ναι, εγώ πιστεύω ότι πρέπει πρώτα να αγαπήσεις τον εαυτό σου, όχι με την κακονοούμενη αυτή την ναρκισσιστική διάσταση του. Όχι, αυτοφροντίδα. Αυτή η αυτοφροντίδα, το ότι αγαπάω τον εαυτό μου, καταλαβαίνω ποια είναι τα καλά του, δηλαδή έχω ένα επίπεδο αυτογνωσίας, άρα κοιτάω τα καλά μου στοιχεία να τα διατηρώ και όπου έχω αντιληφθεί ποια είναι τα μειονεκτήματά μου να προσπαθώ να τα βελτιώσω σε διάφορους τομείς, έτσι, είτε αυτό είναι συμπεριφοράς, είτε είναι γνώσεις ή δεξιότητες ή οτιδήποτε. Και αφού φτάσω σε ένα σημείο να αποδέχομαι να φροντίζω, άρα να αγαπάω τον εαυτό μου έτσι όπως είναι και προσπαθώντας να βελτιώσω τα τροτά μου, αφού τα έχω αναγνωρίσει, μόνο τότε νομίζω, άρα να έχεις μια ισορροπία μέσα σου, να είσαι σχετικά ολοκληρωμένος. Δηλαδή, ακούω, βρήκα το άλλο μου μισό, ποιο άλλο σου μισό? Γίνεται 2, 1 και 1, δηλαδή. Θέλω να πω, ακούγεται πολύ ωραίο και ρομαντικό, αλλά είναι λάθος. Γενικώς υπάρχει ρομαντικοποίηση της αυτοθυσίας. Ναι, δηλαδή. Δεν βοηθάνε τα media, δεν βοηθάνε οι ταινίες. Υπάρχει τόσο πολύ αυτό το εγώ θα τον αλλάξω, ειδικά για τις γυναίκες. Ναι. Εκεί είναι ακόμα πιο έντονο. Όχι ότι πολλές φορές δεν βασανίζονται και άντρες από αυτό, αλλά στις γυναίκες είναι ακόμα πιο έντονο. Αυτό το παραμύθι της πεντάμορφης που γνώρισε το τέρας και με πολύ αγάπη και υπομονή. Ναι. Θα αλλάξει. Ναι, γιατί ουσιαστικά έρχεται και αναπαράγονται στερεότυπα που έχουν να κάνουν με το ρόλο της γυναίκας. Όπου για εκατονταετίες ή δεκαετίες τέλος πάντων, η γυναίκα, δηλαδή θέλω να πω ότι τι είναι, ότι είναι ο βράχος της οικογένειας, είναι αυτή που άμα κρατήσει τον οικοκυριό και τα ηνία, έστω και όχι να φαίνεται αυτό, αλλά στην ουσία αυτή να ξέρεις, ρε παιδί μου, να κατευθύνει ότι αυτή έχει τη δύναμη να αλλάξει προς το καλύτερο, και αν δεν συμβεί αυτό, αυτή έχει και την ευθύνη. Βέβαια. Έτσι. Μπαίνουν σε έναν φαύλο κύκλο. Ακριβώς. Όπου κανένας δεν είναι υπεύθυνος για τον εαυτό του, όλοι προσπαθούν να είναι υπεύθυνοι για κάποιον άλλον
και τελικά κανένας δεν είναι υπεύθυνος για τίποτα. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, αυτό που περιγράφεις για τους χρήστες, ότι αν δεν αγαπάω τον εαυτό μου, πώς θα αγαπήσω κάποιον άλλον, και από την ανάποδη αυτό συμβαίνει. Και με τη συνεξάρτηση αυτό συμβαίνει. Και αυτοί οι άνθρωποι που δεν αγαπούν τον εαυτό τους είναι. Και έχει σημασία να το πούμε. Δεν πάσχει από συνεξάρτηση οποιοσδήποτε άνθρωπος έχει στη ζωή του έναν εξαρτημένο. Είναι συγκεκριμένες οι συνθήκες. Μάλιστα, διάβαζα μια έρευνα που έλεγε ότι πήραν 140 γυναίκες, 70 παντρεμένες με αλκοολικούς συζύγους, 70 παντρεμένες με μη αλκοολικούς. Πράγματι είδαν ότι στις 70 που ήταν με τους αλκοολικούς, τα ποσοστά της συνεξάρτησης ήταν πολύ περισσότερα. Λογικό. Όμως, δεν ήταν και οι 70 υψηλά στη συνεξάρτηση. Οι γυναίκες που σκόραραν ψηλά ήταν αυτές που σκόραραν ψηλά και στον ευρωτισμό και σκόραραν πιο χαμηλά στο πόσο εύκολες τους είναι οι νέες εμπειρίες και πόσο εύκολες τους είναι οι σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό που λέμε προσύνεια, συνεργασιμότητα. Άρα και η συνεξάρτηση είναι η άλλη όψη της εξάρτησης. Αυτή στα όρια της αιμονικής φροντίδας ενός άλλου ανθρώπου, που φτάνει και στα όρια της αναπηροποίησης, φεύγουμε πια από τη φροντίδα και καταλήγει η υγεία του άλλου να κατευθύνει απολύτως τη δική μου ψυχική υγεία. Αν δεν είναι καλά, πώς θα είμαι εγώ καλά. Αν αυτός δεν διακόψει τη χρήση, παρεπιπτόντως, να το πούμε και αυτό. Το σε τι ένας άνθρωπος είναι εξαρτημένος δεν σταματάει. Για κάποιους μπορεί να είναι η ουσία, και μπορεί να είναι η δουλειά, μπορεί να υπάρχει ένα πρόβλημα σωματικής υγείας που τον καθιστά να χρειάζεται παραπάνω φροντίδα από το συνηθισμένο. Το θέμα είναι αυτός που στέκεται δίπλα του, πώς στέκεται. Όταν υπάρχει ένας εξαρτημένος σε μια οικογένεια, οτιδήποτε είδους εξάρτηση και να έχει, τα υπόλοιπα μέλη με κάποιο τρόπο υιοθετούν κάποιους ρόλους απέναντί του και έτσι επέρχεται ένα είδος ισορροπίας μες στην οικογένεια. Στην περίπτωση που ο εξαρτημένος πάψει να είναι εξαρτημένος, εκεί έχουμε ένα τέτοιο κλονισμό. Αδιανόητο κλονισμό. Αδιανόητο, δηλαδή που εσύ τα έλεγες, ρε παιδί μου, ότι αυτοί οι άνθρωποι μέχρι τώρα πασχίζανε για να τον κάνουν καλά αυτόν. Είτε είναι βουλημικός, είτε είναι αλκοολικός, οτιδήποτε. Και υπολόγιζες, περίμενες ότι όταν θα εκλείψει αυτό από το τραπέζι και ο άνθρωπος είναι και μπορεί και σταθεί στα πόδια του κτλ., ότι και η οικογένεια θα ηρεμήσει, θα βρούνε την υγεία τους, τη χαρά τους. Σε πληροφορώ ότι πολλές φορές, δεν ξέρω αν είναι οι περισσότερες, αλλά πολλές φορές δεν συμβαίνει αυτό. Όχι μόνο δεν συμβαίνει, πολλές φορές υπάρχει και ενεργό σαμποτάζ. Και δεν το έχω σκεφτεί, το έχω δει. Έχει τύχει, ας πούμε, να συζητάω με μητέρα σε ομάδα συνεξάρτησης που είχε το γιο της στο νοσοκομείο για απεξάρτηση, ο οποίος μόλις είχε υποτροπιάσει με ούζο. Το οποίο το βρήκε στο σπίτι. Της λέω: τι έκανε το ούζο στο σπίτι, αφού κάνουμε μια τόσο μεγάλη προσπάθεια εδώ. Μου λέει: πώς θα φτιάξω κεφτεδάκια. Δεν είναι τα κεφτεδάκια. Είναι ότι με κάποιον τρόπο παίρνω κι εγώ ίσως αξία με το άλλος να με χρειάζεται συνέχεια. Και δεν έχω βρει κι εγώ τα δικά μου όρια. Δεν είναι τυχαίο ότι το εμβληματικό βιβλίο της Melody Beattie για την συνεξάρτηση, το οποίο το προτείνω 100%, λέγεται «Συνεξάρτηση, όχι πια», έχει υπότιτλο «Σταματήστε να προσπαθείτε να ελέγχετε τους άλλους και αρχίστε να έχετε έλεγχο πάνω στη δική σας ζωή». Άλλη περίπτωση, είχε έρθει μια σύζυγος και είχε πει: εγώ ήθελα να σταματήσει να πίνει, δεν ήθελα να αρχίσει να έχει άποψη για τα πάντα. Σε ένα σύστημα που ο άλλος είναι αλκοολικός 20 χρόνια και άρα off στην καθημερινότητα του τι συμβαίνει στο σπίτι, αυτό το οικοδόμημα κάπως λειτουργεί. Τα παιδιά κάπως που πάνε σχολείο, κάπως ας πούμε δουλεύουν, κάπως το έχουν βρει. Και ξαφνικά λοιπόν έρχεται ένας άνθρωπος που έχει χάσει όλα αυτά τα χρόνια και προσπαθεί να επανενταχθεί. Θέλω για εσάς που μας ακούτε να φαντάζεστε τη συνεξάρτηση σαν μια τραμπάλα η οποία ποτέ δεν αλλάζει θέση. Ο ένας είναι πάντα πάνω και ο άλλος είναι πάντα κάτω. Δεν έχει πια πλάκα. Πονάνε τα πόδια σου, πονάει η μέση σου, βαριέσαι. Είναι απ' την άλλη όμως. Οι άνθρωποι που βρίσκονται σε τέτοιες σχέσεις θα σου πούν: μα τι να κάνω, αν δεν βοηθήσω, αν δεν είμαι εδώ, θα γίνει χειρότερα. Ναι. Εσύ τι έχεις να πεις απέναντι σε αυτό, που έχεις βρεθεί και στις δύο μεριές. Έχεις βρεθεί εξαρτημένη, συνεξαρτημένη και βασικά και θεραπεύτρια. Εγώ θεωρώ ότι εκεί πέρα είναι θέμα του ο κάθε ένας που είναι μέσα σε αυτές του είδους τις σχέσεις θα πρέπει πρώτα να τα βρει με τον εαυτό του, να βρει τη δική του ισορροπία.
εννοώ πώς θέλει να είναι, να μπορέσει να βρει αυτά που του λείπουν του ίδιου και να μην ψάχνει να καλύψει τα κενά του ελέγχοντας ή με κάποιο τρόπο γατζωμένος σε έναν άλλον άνθρωπο. Δηλαδή, όλοι θέλουμε να έχουμε ανθρώπους δίπλα μας, έτσι, να μας στηρίζουν, να μας αυτό, αλλά δεν γίνεται να εξαρτάται η ψυχική μου ισορροπία και το ευζήν το δικό μου από το αν έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου ή όχι. Έτσι, δηλαδή, πραγματικά, νομίζω ότι εκεί είναι το να τα έχω καλά με τον εαυτό μου και αυτό που είπα και στην αρχή, το να νοιάζομαι για τον εαυτό μου, να αγαπάω τον εαυτό μου, να φροντίζω τον εαυτό μου, θα με κάνει να είμαι ολοκληρωμένος σαν άνθρωπος, σαν προσωπικότητα και από εκεί και μετά οι σχέσεις που θα κάνω πλέον δεν θα έχουν αυτή την ιδιότητα της εξάρτησης. Δεν είναι εύκολη. Αυτό είναι δουλειά που θέλει δουλειά με τον εαυτό σου πάρα πολύ. Και εγώ ίδια που μιλάω αυτή τη στιγμή δεν σημαίνει ότι το έχω επιτύχει στο βαθμό τον επιθυμητό. Θέλω να πω ότι έχοντας μεγαλώσει έτσι όπως έχω μεγαλώσει, γιατί αυτά τα κουβαλάμε από τα μικράτα μας, εννοώ το πώς θα συμπεριφερθούμε ως ενήλικες σε τέτοια θέματα. Και εγώ έχω την τάση να σχετίζομαι, τουλάχιστον την είχα σε μεγάλο βαθμό, να σχετίζω, και ήταν ένα pattern το οποίο το έβλεπα ότι ήταν επαναλαμβανόμενο, έτσι, άρα σημαίνει δεν είναι σύμπτωση που επαναλαμβάνεται, πάβει να είναι σύμπτωση. Ακριβώς. Οπότε και εγώ επέλεγα ανθρώπους, εννοώ σε επίπεδο συντρόφου, που να με έχουν περισσότερο ανάγκη από αυτό που τους έχω εγώ. Να είναι δηλαδή σε μια θέση όχι ακριβώς μειονεξίας δε και καλά, αλλά να είναι λιγότερο ισχυροί σαν χαρακτήρες, σαν ιδιοσυγκρασία, να είναι λίγο πιο low profile, να είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη από μια δυνατή προσωπικότητα, παύλα γυναίκα στη ζωή τους, γιατί με αυτόν τον τρόπο ένιωθα τη σιγουριά ότι αυτούς δεν θα φύγει εύκολα. Το ενδιαφέρον είναι ότι συνεξάρτηση και εξάρτηση είναι οι δύο άλλες όψεις του ίδιου ακριβώς νομίσματος. Και αν πάμε πίσω στα παιδικά χρόνια, έχουν πολλές φορές πολύ κοινό background. Δηλαδή, μίλαγα με μια αλκοολική γυναίκα, για παράδειγμα, και θα μου έλεγε ότι στο σπίτι από νωρίς είχα γονείς που όλο τσακώνονταν και κάπως έπρεπε να περπατάω ήσυχα και να κρύβομαι για να μην φάω ξύλο ή για να μην προκαλέσω ένταση. Και αυτό μετά με έκανε να μην μπορώ να διαχειριστώ αυτές τις καταστάσεις και έτσι κατέληξα να πίνω. Μίλαγες λοιπόν μετά με τον σύζυγό της που ήταν στην ομάδα της εξάρτησης και σου έλεγε ότι από μικρός είχα έναν μπαμπά άρρωστο, για παράδειγμα, και έπρεπε να γίνω εγώ μπαμπάς της οικογένειας. Άρα έμαθα από νωρίς ότι αυτό ανέπτυξε αυτή τη γονεοποίηση του παιδιού, ουσιαστικά. Γονεοποίηση. Άρα έμαθα ότι πρέπει να γίνομαι χρήσιμος και μόνο με αυτόν τον τρόπο να συνδέομαι. Ναι, και εγώ για κάποιο λόγο γινόμουν μαμά στις σχέσεις μου. Κάποια στιγμή αποφάσισα ότι δεν είναι αυτό που χρειάζομαι και άρχισα πλέον να είμαι πολύ πιο επιλεκτική, να το πω έτσι, ενώ μάλλον άρχισα να έχω διαφορετικά κριτήρια, για να το πω έτσι, στο κομμάτι της επιλογής των συντρόφων. Άρχισες να γίνεσαι επιλεκτική ή άρχισες να νιώθεις πιο σίγουρη για τον εαυτό σου και άλλαξες το γούστο σου? Στην ουσία αυτό έγινε, να νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, πιο σίγουρη για τον εαυτό μου και ότι εν τέλει δεν χρειάζεται να επαναλαμβάνω, μάλλον να συνεχίζω να κάνω επιλογές οι οποίες πλέον έχω καταλάβει γιατί τις κάνω, και εφόσον έχεις αυτή την αφύπνιση και αυτό έχεις καταλάβει τι γίνεται, δηλαδή πώς να σου πω, όταν έκανα την πρώτη σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είχε σχέση με εξαρτήσεις, ήταν για μένα ένα πολύ μεγάλο βήμα. Έτσι. Δηλαδή, γιατί ακόμα και αφού είχα βγει από τη χρήση, η πρώτη σχέση που έκανα, αφού εννοώ ότι ήμουν πλέον καθαρή,
Να, καθαρή. Ήταν η κουβέντα που κάναμε. Τέλος πάντων, αφού ήμουν εκτός Όχι, ουσιών. να το πούμε αυτό, έχει Ναι. σημασία. Γιατί μας έχει μπει σαν ορολογία το να λέμε είμαι καθαρός, καθάρισα, και με κάποιον τρόπο είναι σαν να λέμε ότι οι χρήστες είναι βρώμικοι. Και δεν είναι βρώμικοι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μια σειρά από ατυχή γεγονότα και ατυχείς επιλογές βρέθηκαν σε ένα σημείο. Ναι, είναι κάτι που έχει μείνει και είναι αρκετά στιγματιστική ως έκφραση. Είναι ως λέξη. στιγματιστική, δεν μου αρέσει. Οπότε και εγώ προσπαθώ πάρα πολύ, απλά κάποιες φορές είναι τόσο, έχει γίνει Δεύτερη μια φύση. τέτοια ενδοβολή μέσα που δεν μπορεί εύκολα να ξέρεις. Ναι. Οπότε τώρα ήταν τη ρήμη του λόγου που ξέφυγε. Αλλά τι έλεγα. Ότι όταν διάκοψε τη χρήση, Ναι, η επόμενη όταν σχέση η σου. πρώτη σχέση που έκανα τότε ήταν με έναν άνθρωπο που ήταν και αυτός πρώην χρήση σε πρόγραμμα. Γιατί ακριβώς ακόμα δεν τολμούσα να βγω έξω από το comfort zone του ενός ανθρώπου που ξέρω πώς λειτουργεί, που είναι πρώην ή τέλος πάντων με κάποιο τρόπο. Άρα επέλεξα πάλι έναν άνθρωπο ο οποίος με κάποιο τρόπο ήταν μια επαναλαμβανόμενη, ένα ίδιο μοτίβο σε σχέση με το θέματα των προηγούμενων συντρόφων, να το πω έτσι. Οπότε όταν πια ένιωσα λίγο έως πολύ θα έλεγα πιο σίγουρη με τον εαυτό μου, τόλμησα να διεκδικήσω μια σχέση, εννοώ και να μπω σε μια σχέση η οποία με έναν άνθρωπο που δεν είχε ποτέ σχέση με τη χρήση. Σαφώς γνώριζε για μένα και μάλιστα να πω εδώ ότι εγώ είχα αποφασίσει ότι το θέμα της χρήσης, το ότι ήμουν εμπλεκόμενη κάποια στιγμή με τη χρήση, δεν θέλω να το κρατήσω κρυφό. Και δεν θέλω να το κρατήσω κρυφό γιατί έχω αποφασίσει να κάνω αληθινές σχέσεις με τους ανθρώπους που να μην στηρίζονται σε ψέμα. Είτε αυτό έχει να κάνει με συντροφικές σχέσεις, είτε με φιλικές σχέσεις, ακόμα και επαγγελματικές. Και καταλαβαίνω την φοβία κάποιων και ενδεχομένως να έχουν εισπράξει και στο πετσί τους απορρίψεις γιατί είπαν ή έμαθαν κάποιοι ότι είχαν θέματα με τη χρήση στο παρελθόν. Εγώ νιώθω ότι δεν είχα καμία κακή συνέπεια επειδή αποφάσισα να πω την αλήθεια μου. Άρα σέβομαι απόλυτα τις επιλογές κάποιων που δεν θέλουν να το πούν αυτό παρά έξω, έτσι, και να το κρατήσουν για αυτούς και την οικογένειά τους, ενδεχομένως στον πολύ στενό περίγυρο που το ξέρουν ότι έχουν ζήσει αυτό το πράγμα. Απ' την άλλη, εμένα ήταν πάρα πολύ απελευθερωτικό το γεγονός ότι πήγαινα, ναι, αυτή ήμουν, αυτή είμαι τώρα, αν σας κάνω καλώς. Είτε αυτό ήταν σχέση, είτε ήταν φιλία, είτε ήταν επάγγελμα. Ωραία, δεν αντέχει. Είναι όσο αντέχει ο κάθε άνθρωπος και πρέπει και ο καθένας να έχει και το δικαίωμα στο να εκτίθεται στο βαθμό που νιώθει άνετα. Και για τον λόγο αυτό, εγώ πιστεύω ότι απλώς πρέπει εμείς όλοι οι υπόλοιποι να γίνουμε πιο διακριτικοί. Να αφήνουμε χώρο, να είμαστε εκεί να ακούμε. Και αν κάποιος θέλει να μοιραστεί μαζί μας τη ζωή του, μπορεί να τη μοιραστεί. Στο βαθμό που νιώθει άνετα. Αν δεν θέλει. Ο κάθε άνθρωπος θέλει και το χρόνο του και το χώρο του. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι σε καμία περίπτωση. Γι' αυτό και σέβομαι απόλυτα την επιλογή ανθρώπων που δεν βγαίνουν έξω. Να το πούν. Εγώ βέβαια το πήγα ένα βήμα παρακάτω και όταν βγαίνω και μιλάω για την ιστορία μου, το κάνω για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Για να μπορέσουμε με αυτόν τον τρόπο να έρονται όλα τα αρνητικά στερεότυπα για τους χρήστες. Δηλαδή, ο χρήστης που αυτή τη στιγμή είναι έξω και υποφέρει και μαζί με αυτόν αν έχει και την οικογένειά του δίπλα υποφέρει και εκείνη, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί, άμα του δοθούν οι ευκαιρίες, η στήριξη και πάρει και αυτός μια μικρή απόφαση και εκεί με κάποιο τρόπο την ενδυναμώσεις, να γίνει ένας άνθρωπος ο οποίος θα μας καταπλήξει με αυτά που θα έχει να προσφέρει στην κοινωνία. Και το λέω αυτό με την έννοια ότι εγώ έκανα τις σπουδές μου, έκανα αυτό, ξαναβρήκα τις σχέσεις μου με την οικογένεια. Κατάλαβες, έγινε όλο αυτό το μικρό θαύμα, έγινε και μπορεί να γίνει και από άλλους. Ο λόγος λοιπόν που βγαίνω και μιλάω είναι για οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι άπαξ και εμπλακείς με τη χρήση θα πεθάνεις στον δρόμο εξαρτημένος, δεν είναι μόνο αυτό. Και υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος που τόσο οι εξαρτήσεις όσο και η συνεξάρτηση δουλεύονται ομαδικά. Κάθε περίπτωση εξαρτημένου που θα συναντήσεις, όπως και κάθε περίπτωση συνεξαρτώμενου, αν πας να τους πιάσεις κουβέντα, θα σου πούν δεν το καταλαβαίνεις, η δική μου περίπτωση είναι διαφορετική.
Πάντα αυτό θα σου πούν. Και το πιστεύουν ότι είναι μια άλλη περίπτωση, με άλλες συγκυρίες, με άλλους κανόνες. Όταν τους βάζεις σε μια ομάδα και βλέπουν ότι, ναι, οκ, μπορεί να έχετε άλλα background, άλλες ιστορίες, άλλα δημογραφικά στοιχεία, αλλά έχετε ακριβώς την ίδια ζωή, εκεί είναι που ξεκινάει και σπάει η πρώτη παραπλάνηση. Ότι όχι, αυτό είναι το πρόβλημα και πάμε τώρα να το δουλέψουμε. Ναι. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στα δυναμικά των ομάδων, πάρα πολύ, σε επίπεδο θεραπείας εννοώ, γιατί πραγματικά η ομάδα είναι κάτι περισσότερο από το άθροισμα των μελών της. Εννοώ σαν δυναμική και η βοήθεια που μπορείς να πάρεις, και συμβαίνει κάτι μαγικό, επειδή έχω βρεθεί σε ομάδες πάρα πολλές φορές, ενώ σαν θεραπευόμενη εγώ ίδια, είναι πραγματικά μοναδικό. Και ο συνδυασμός βέβαια, ούτως ώστε να έχεις μια ατομική συμβουλευτική και παράλληλα να δουλεύεις και ομάδες για να μπορείς να βλέπεις τους καθρέφτες σου και ταυτόχρονα, επειδή υπάρχει αυτή, είναι ένα πράγμα που είναι δούνε και λαβίν. Δηλαδή η ομάδα, γι' αυτό εγώ τις αγαπάω τις ομάδες, γιατί ταυτόχρονα δίνεις και παίρνεις μες στην ομάδα. Δηλαδή παίρνεις βοήθεια, δίνεις βοήθεια, νιώθεις χρήσιμος, εισπράττεις, παίρνεις και βοήθεια εκεί για να προχωρήσεις λίγο, και νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ μαγικό, έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου, πραγματικά. Αν το βασικότερο πράγμα που σε βοήθησε να αλλάξεις πορεία και να είσαι εδώ σήμερα και να μας μεταφέρεις όλο αυτό το ταξίδι ήταν η προσωπική σου δύναμη και το θάρρος σου, τι άλλο έπαιξε ρόλο? Βρήκα συμπαραστάτες σε αυτό το ταξίδι. Ενώ ξεκινώντας από τη φυλακή, που με κάποιο τρόπο έβαλαν πλάτη. Δηλαδή, εννοώ, ήταν ένα στήριγμα. Και βρήκα και συμπαραστάτες και στην πορεία. Εννοώ, όταν έκανα τα επόμενα βήματα. Υπήρχε ενδεχομένως σαν προσωπικότητα να είμαι ένα άτομο το οποίο τελικά φάνηκε ότι μπορεί να είναι και επίμονη για καλά πράγματα πια, και να έχει και την υπομονή. Άρα με κάποιο τρόπο ήρθα και τυθάσευσα λίγο την αυτοκαταστροφική μου και τον παρορμητισμό, τα οποία ειδικά ο παρορμητισμός είναι λίγο εφηβεία, παιδικότητα, εφηβεία. Άρα όταν μπορείς και προσπαθείς αυτό το πράγμα να το τυθασεύσεις και με κάποιο τρόπο να το οδηγήσεις προς υγιείς συμπεριφορές, για το καλό. Και βέβαια υπήρχαν άνθρωποι που κάποια λόγια τους τα κρατούσα και τα κρατάω. Δηλαδή σε ανύποπτο χρόνο στην κοινότητα μου λέει εμένα αυτό που υπήρχε ένας ο οποίος τέλος πάντων είχε διακόψει, μάλλον είχε τελειώσει η κοινότητα για πάρα πολλά χρόνια και υποτροπίασε μετά από 10-15 χρόνια και ξαναβρέθηκε η κοινότητα. Εγώ τότε αυτό δεν το ήξερα, το έμαθα εκ των υστέρων. Όταν όμως ήμασταν μαζί στην κοινότητα, μου λέει αυτό που θα σε βοηθήσει είναι να έχεις στο μυαλό σου μια εικόνα από την πιο άθλια κατάσταση στην οποία βρέθηκες όσο ήσουν στη χρήση. Από ένα σημείο και μετά μπορούσα πλέον να αντιλαμβάνομαι αρκετά καλά το πώς είμαι, να νιώθω, να αναγνωρίζω τα συναισθήματά μου, να ξέρω πότε είμαι δύσκολα, και εκεί πέρα να κάνω τις κινήσεις που χρειάζεται προκειμένου είτε να αποσυμπιεστώ, να ξαναβρω λίγο τα ίσια μου και να αρχίσω να βρίσκω την ισορροπία μου, γιατί γνώριζα και γνωρίζω ότι αν αφεθώ είναι πάρα πολύ εύκολο να την πατήσω. Άρα τι σημαίνει? Ότι και τώρα όταν βιώνω συνθήκες πίεσης, προσπαθώ να βρω τρόπους για να αποσυμπιεστώ. Μπορεί να είναι το να μιλήσω με έναν ψυχολόγο, να μιλήσω με μια φίλη, να πάρω τη μηχανή και να πάω μια βόλτα στη θάλασσα και να πάω να φάω ένα ψαράκι, δεν ξέρω τι, οτιδήποτε. Απλά πράγματα, να κάτσω σε ένα αυλί και να διαβάσω ένα αστυνομικό και να απολαύσω τα λουλούδια μου και λίγο μουσική. Κατάλαβες τώρα, εννοώ να πω στους φίλους που συνήθως με παίρνουν γιατί θέλουν βοήθεια, επειδή η Φωτεινή τα καταφέρνει όλα. Δεν είναι έτσι, παιδιά, αλλά τέλος πάντων.
και να τους πω, παιδιά, επειδή είμαι λίγο πιεσμένη, αν θέλετε αυτές τις μέρες δεν δέχομαι αιτήματα για βοήθεια. Δέχομαι αιτήματα. Ναι, όχι, το κάνω, γιατί πιστεύω. Έχεις Πια το μάθει να κάνω, δίνεις- είναι πάρα πολύ σημαντικό Ναι. για να μην έχουμε τις συνεξαρτήσεις, να οριοθετήσω τους ανθρώπους. Δηλαδή έχω πιάσει τον εαυτό μου, έχει γίνει δηλαδή, που έχω πάρει π.χ. τη φίλη μου ή τον αδελφό μου ή δεν ξέρω και τους λέω, παιδιά, αν συμβεί κάτι, μην με ενοχλήσετε αυτές τις μέρες, εκτός αν είναι κάτι πολύ τραγικό, ας πούμε, που το απέφχομαι. Αποσύνδεση με αγάπη. Ναι. Detachment with love. Ναι, ναι. Είμαι εδώ, σ' αγαπώ. Ναι. Αν θες κάτι, έλα. Τόσο αντέχω όμως. Ναι, αυτό. Το εξέφρασες ακριβώς έτσι όπως το νιώθω όταν τους το λέω. Αυτό εμένα είναι η άμυνά μου, εννοώ είναι πραγματικά προστατευτικό για μένα και είναι αυτό που με κάνει και μπορώ και τα καταφέρνω και στέκομαι και γι' αυτό και είμαι στην ουσία από το 99, άρα σημαίνει 26 συναπτά χρόνια, μακριά από τις εξαρτήσεις, από χρήση. Έβαζα στόχους, αυτό λειτουργούσε, ξέρεις, σαν κίνητρο, έγινα λίγο target holic men, αλλά με έναν όμορφο τρόπο. Έτσι κι αλλιώς το λέμε πάντα, ότι για να αντικαταστήσεις την εξάρτηση πρέπει Ακριβώς. να βρεις μια θετική Ακριβώς. εξάρτηση. Ακριβώς. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος. Οπότε το κομμάτι αυτό με τους στόχους, είτε ήταν η μικρή στοχοθεσία του να τακτοποιήσω το δωμάτιο σήμερα ή να μαγειρέψω ένα ωραίο φαγητό για μένα, είτε ήταν με λίγο πιο μεγάλη στοχοθεσία που είχε να κάνει με σπουδές, οτιδήποτε, για μένα λειτουργήσε απίστευτα. Και είναι κάτι που ακόμα και τώρα το συνεχίζω. Στην αρχή, μάλιστα, μέχρι να βρω την ισορροπία μου, ήμουνα και λίγο που ένιωθα λίγο σαν χαμένη όταν τελείωνα και πετύχαινα το στόχο. Το πρώτο διάστημα που είχα κόψει τις ουσίες, ένιωθα λίγο σε ένα κενό. Και σχεδόν επιτακτικά, πώς να σου το πω ρε παιδί μου, προσπαθούσα να... Τώρα κάνω το αυτό, πάλι για να νιώσω αυτό το up του κυνηγάω ένα στόχο. Αυτό ήταν λίγο το πρώτο διάστημα. Θεωρώ ότι το έχω ισορροπήσει αρκετά καλά πια, οπότε ναι, υπάρχουν οι στοχεύσεις, αλλά όχι πια με την ανάγκη του αν δεν έχω ένα στόχο να πετύχω είμαι χαμένη. Ίσα ίσα που πολλές φορές απολαμβάνω τα διαστήματα που μεσολαβούν, γιατί πραγματικά εντάξει, και μεγαλώνω κιόλας, δηλαδή θέλω κι εγώ να είμαι λίγο πιο... Δεν σου φαίνεται καθόλου πάντως, με τόση ενέργεια αγχώθηκα να ξέρεις. Πρέπει να ανεβάσω τον πύχη. Παραχαλάρωσα. Θέλω για το κλείσιμο να μου πεις, αν είχες έναν άνθρωπο σήμερα εδώ, ο οποίος παλεύει είτε με τις εξαρτήσεις του... είτε με τις συνεξαρτήσεις του. Ναι, θα έλεγα είτε με εξαρτήσεις που μπορεί να έχει από κάποια ουσία, κάποια κατάσταση, είτε από την εξάρτηση που μπορεί να έχει από έναν άλλον άνθρωπο και τη δική του διάθεση, ενώ δεν έχει κανέναν έλεγχο πάνω σε αυτό και δυσκολεύεται να το αντιληφθεί. Τι θα του έλεγες? Αυτό που μπορώ να πω εύκολα είναι να τον κάνω να δει την εικόνα που ενδεχομένως ο ίδιος να την έχει συσκοτισμένη και να του παραθέσω ακριβώς την πραγματικότητά του, που ο ίδιος μπορεί να μην την αντιλαμβάνεται ως σε τέτοια, και να του πω αυτή τη στιγμή τι κάνεις? Κάνεις 1, 2, 3. Είναι αυτό που θέλεις? Είναι αυτό που σου αξίζει? Είναι αυτό που θες να συνεχίσεις να κάνεις? Αν το πεις ναι, ok, respect, συνέχισέ το. Αν όμως κάτι από αυτά δεν σου κάνει, τότε άλλαξέ το. Με ποιο τρόπο? Δεν ξέρω. Υπάρχουν. Αν θέλεις να με ρωτήσεις τρόπους, να σου πω 1, 2, 3. Ναι. Και εγώ εδώ θέλω να βάλω και το κομμάτι του τι σημαίνει κόστος ευκαιρίας. Γιατί πολλές φορές ένας άνθρωπος που κάνει μια χρήση μόνιμη μεν, που εκείνος όμως τη θεωρεί ελεγχόμενη, και ειδικά αν είναι και έξυπνος άνθρωπος και ταλαντούχος, θα σου πει «Μα μια χαρά τα καταφέρνω. Κοίτα πόσα πράγματα έχω κάνει με τη ζωή μου». Ίσα ίσα που μπορώ να σου πω ότι η χρήση ή αυτή μου η εξάρτηση με βοηθάει κιόλας. Ποτέ δεν συμβαίνει αυτό. Η ερώτηση είναι πόσα παραπάνω θα έχεις καταφέρει και πόσα παραπάνω θα έχεις ζήσει, αν δεν υπήρχε αυτό το κομμάτι να σε κρατάει πίσω. Και γι' αυτό ουσιαστικά το αυξάνεις το awareness. Όταν μιλάς, δηλαδή το θέμα δεν είναι να τον συμβουλέψεις τι να κάνει. Τον κάνει να συνειδητοποιήσει ακριβώς να δει με έναν άλλο τρόπο τον εαυτό του, γιατί
τον βλέπει παραμορφωτικά. Κατάλαβες τώρα, δεν έχει ακριβή εικόνα. Και τον βοηθά να τον δει με έναν άλλο τρόπο τον εαυτό του. Επισημαίνοντας, κατάλαβες τώρα, και παίζοντας εκεί πέρα, η λέξη εντός εισαγωγικών, ενδεχομένως και με τα values, με τις αξίες που έχει ή με τα όνειρα που μπορεί να έχει, και να του πεις ότι εσύ θες να γίνει ή θέλεις να γίνει. Πώς, έτσι δεν γίνεται. Εσύ τι κάνεις με τη ζωή σου. Ναι, αυτό. Αυτή είναι η ζωή μας. Δεν έχουμε άλλη, δεν έχουμε πρόβα. Ακριβώς. Και ερχόμαστε για να τη ζήσουμε. Δεν ερχόμαστε ούτε για να συμβιβαστούμε, ούτε για να μείνουμε στο περιθώριο. Και έτσι να τον βοηθήσεις ο ίδιος να πάρει τις αποφάσεις που θα χρειάζεται και να κάνει εκείνα τα πράγματα που θα τον βοηθήσουν στο να βγει είτε από την εξάρτηση είτε από μια σχέση που να είναι εξαρτητική. Καταλαβαίνεις. Αλλά πρέπει πρώτα να τον κάνεις να δει κατάματα την αλήθεια του. Το πώς λειτουργεί, το ποιος είναι αυτή τη στιγμή, το τι κάνει και το τι θα μπορούσε να είχε κάνει αν ήταν αλλιώς πώς τα πράγματα. Ξέρεις, Φωτεινή, πρώτη μέρα στη σχολή τι μας είπε ο δάσκαλος κλινικής ψυχολογίας? Πόσοι ψυχολόγοι χρειάζονται για να αλλάξει μια λάμπα? Ένας, αλλά πρέπει να θέλει και λάμπα. Ακριβώς. Οπότε όλα γυρίζουν πίσω στο ότι κανείς δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν δεν το θέλει ο ίδιος. Ακριβώς. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Καμία θεραπεία δεν πιάνει αν ο ίδιος δεν θέλει να αλλάξει. Αυτό είναι... Καμία θεραπεία και καμία βοήθεια και καμία στήριξη. Που θες να βοηθήσεις, με κάποιο τρόπο του δείχνεις πόσο αναγκαίο είναι να αλλάξει. Αλλά να τον κάνεις να το θέλει ο ίδιος. Δηλαδή, ειδικά άμα δουλέψεις με την ανθρωποκεντρική προσέγγιση που ουσιαστικά εσύ λειτουργείς με κάποιο τρόπο που τον αποδέχεσαι τον άλλον έτσι όπως είναι κτλ. Πρόσεξε, σημαντικό. Εδώ η Φωτεινή μιλάει για τους θεραπευτές. Δεν μιλάει για τον καθέναν από εμάς να πάμε από μόνοι μας να μπούμε σε ένα ρόλο θεραπευτή, σλάς μαμά του άλλου, χωρίς να μας το έχει ζητήσει. Σε καμία περίπτωση. Ναι, γιατί είναι πολύ εύκολο να μπερδευτούμε και να πούμε, μα αν το κάνω σωστά, όχι. Όχι. Δεν είναι. Ο κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στη ζωή του και στα λάθη του. Είναι ψυχολόγοι, θεραπευτές είναι θεραπευτές. Αυτό είναι έτσι για να μην μπερδευόμαστε. Οπότε ο καθένας έχει να κάνει αυτό που του αναλογεί σε σχέση με το ρόλο που έχει στη ζωή ενός ανθρώπου. Εγώ λοιπόν, επειδή μιλήσαμε για συμβουλές σε επίπεδο θεραπείας, γι' αυτό και ανέφερα το γεγονός ότι εγώ συμβουλές δεν δίνω. Απ' την άλλη, αν θα μπορούσα να κάνω κάτι βοηθητικό για έναν άνθρωπο που έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή τέτοιου είδους, αυτό που θα έκανα είναι να τον φέρω πρώτων ευθυνών του, να του αναδείξω στα μάτια του την κατάσταση ακριβώς όπως είναι, καθρεφτίζοντας αυτό που κάνει ή αυτό που είναι τώρα και βοηθώντας τον να αποφασίσει ο ίδιος που θέλει να το πάει. Ήσουνα κατατοπιστικότητα. Ναι, αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ. Τελειώσαμε. Πότε πέρασε 1,5 ώρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, να συνεχίσεις να μας εμπνέεις. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Δεν κατάλαβα καν πώς πέρασε η ώρα. Ελπίζω να μείνουν πολύ φλίαροι και κουράσαμε και τους. Ήσουν ακριβώς αυτό που χρειαζόμασταν γιατί δεν το ξέραμε. Ένα φωτεινό παράδειγμα μιας δεύτερης ευκαιρίας που την πήρες και μας δείχνεις ότι γίνεται. Και για όλους εσάς θέλω να πω ότι... Θα σας πω βασικά ότι πριν πολλά χρόνια είχα διαβάσει τον Μπέκτη του Ντοστογιεύσκη που μιλάει για έναν άνθρωπο ο οποίος είχε θυσμό στον τζόγο. Όταν τελείωσα το βιβλίο δεν είχα καταλάβει τίποτα. Τίποτα. Ήμουνα και 20-21 χρονών και λέω τι λέει τώρα, πότε γίνανε όλα αυτά. Άλλο βιβλίο διάβασα. Χρόνια μετά, αφού πέρασα από την απεξάρτηση αλκοολικών στο Δαφνί, τότε κατάλαβα ότι όλο αυτό το βιβλίο έχει γραφτεί από την προοπτική και την οπτική του εξαρτημένου, που βιώνει μια άλλη παράλληλη πραγματικότητα, άσχετη από αυτήν που βιώνουν όλοι οι άνθρωποι γύρω του. Ζητήστε βοήθεια. Μπορεί η πραγματικότητα έτσι όπως τη βιώνετε, αν έχετε κάποιο θέμα με κάποια εξάρτηση, να μην είναι ακριβώς έτσι. Και απ' την άλλη, αν είστε σε μια κατάσταση που νιώθετε ότι χάνετε τον έλεγχο της ζωής σας και η υγεία ψυχική, σωματική ενός άλλου ανθρώπου έχει αρχίσει να γίνεται πιο σημαντική από τη δική σας, και πάλι ζητήστε βοήθεια. Γιατί αυτή τη ζωή έχουμε. Δεν υπάρχει πρόβα, αυτή έχουμε μόνο και πρέπει να τη ζήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Να προσέχετε και να φροντίζετε τους εαυτούς σας. Γεια σας.